Μαζί μας σήμερα έχουμε τον Δόκτωρ Αναστάσιο Δεκρή, πλαστικό χειρουργό, μέλος της Διεθνούς Εταιρείας Μεταμόσχευσης Μαλλιών και επιστημονικό διευθυντή της εξειδικευμένης κλινικής Advanced Hair Clinics. Γεια σας. Χαίρετε. Ένα θέμα σήμερα που απασχολεί άντρες ίσως και γυναίκες είναι η ανδρογενετική αλοπαικία, η λεγόμενη φαλάκρα. Οπότε θέλουμε από εσάς τα φώτα σας. Θέλουμε να μας πείτε γι' αυτό. Όπως πολύ σωστά είπατε, η ανδρογενετική αλοπαικία θίγει άντρες και γυναίκες και μάλιστα σύμφωνα με τα νεότερα δεδομένα εξίσου. Πολύ απλά, στις γυναίκες δεν γίνεται αντιληπτή παρά μόνο σε μεγαλύτερες συνήθως ηλικίες, λόγω της προστασίας που υπάρχει φυσικά στις γυναίκες από τις θηλυκές ορμόνες, κυρίως τα εστρογόνα. Mm-hmm. Στους άντρες όμως, όπως πολύ σωστά είπατε, είναι ένα από τα κυριότερα, θα έλεγα το πιο σημαντικό πρόβλημα αισθητικής εμφάνισης που παρατηρείται. Υπάρχει κάποιος επιστημονικός τρόπος να το διερευνήσουμε αυτό? Βεβαίως. Καταρχάς, βασιζόμαστε πάντα στην εξέταση του ασθενούς. Το κληρονομικό ιστορικό, δηλαδή το αν υπάρχει το πρόβλημα στην οικογένεια, μας δίνει συνήθως αρκετά στοιχεία για το ότι πρόκειται για ανδρογενετική αλοπαικία, όπως και το pattern, το σχέδιο αρρέωσης, αλλά και η ηλικία εμφάνισης, που είναι συνήθως μετά την εφηβεία. Επιπρόσθετα, παίρνουμε ένα ιατρικό ιστορικό λεπτομερές, σχετικό με τη λήψη φαρμάκων, με την συνύπαρξη τυχόν άλλων ασθενειών κλπ. Αυτό όμως που έχει αλλάξει πολύ τη διαγνωστική τα τελευταία χρόνια, πέρα από την επισκόπηση του κεφαλιού, την κλινική εξέταση, το τριχοριζόγραμμα που γινόταν παλιότερα, το φωτοτριχοριζόγραμμα με τη μικροκάμερα που γίνεται και σήμερα, είναι η μελέτη του ίδιου του DNA μας. Ποια είναι η διαδικασία γι' αυτό, πώς γίνεται να έρθουμε στο ιατρείο και να μελετήσουμε το DNA μας? Κοιτάξτε να δείτε, αυτή είναι μια εξέταση που πραγματοποιείται με τη λήψη δείγματος βιολογικού υλικού. Mm-hmm. Εμείς το πρωτόκολλο μας είναι με τη λήψη μικρής ποσότητας αίματος, όπου εν συνεχεία αποστέλλεται στο ειδικό γενετικό εργαστήριο και μετά από ένα διάστημα όχι μεγαλύτερο των 2 εβδομάδων βγαίνει μια λεπτομερής ανάλυση του DNA σε σχέση με γονίδια τα οποία ενέχονται στην δημιουργία, στην εμφάνιση της ανδρογενετικής αλοπαικίας. Αυτό που ίσως δεν γνωρίζει ο κόσμος και για την ακρίβεια αποτέλεσε και για μας έκπληξη μέχρι πριν λίγα χρόνια που διαγνώστη, είναι ότι ενώ παλιότερα υπήρχε άποψη ότι υπήρχε ίσως ένα γονίδιο που σχετιζόταν με την ανδρική φαλάκρα και μπορούσε να κληρονομηθεί μέσω της μητέρας. Υπήρχε αυτή, αν θέλετε, η δοξασία μεταξύ των γιατρών. Έχουμε διαπιστώσει σήμερα ότι υπάρχουν ούτε λίγο ούτε πολύ περισσότερα από 800 διαφορετικά γονίδια, τεράστιος αριθμός, που ενέχονται με έναν ή τον άλλο τρόπο στην ανδρογενετική αλοπαικία. Και μάλιστα, όχι μόνο στο αν θα εμφανίσει κάποιος φαλάκρα ή όχι, αλλά και στις επιμέρους διαφορές. Παραδείγματος χάρη, έχετε παρατηρήσει ότι κάποιοι άνθρωποι δεν χάνουν τα μαλλιά στην ίδια ηλικία. Κάποιοι πολύ νωρίτερα από τα 20 τους, κάποιοι πολύ αργότερα. Κάποιοι χάνουν μαλλιά μπροστά, κάποιοι χάνουν μαλλιά πίσω, κάποιοι χάνουν και μπροστά και πίσω. Αυτά όλα, σας πληροφορώ, έχει βρεθεί ότι ελέγχονται από ξεχωριστά γονίδια. Και με το τεστ DNA είμαστε σε θέση να ανιχνεύσουμε την παρουσία ή απουσία αυτών των γονιδίων, άρα και να προβλέψουμε και την έναρξη της αλοπαικίας και τον τρόπο εμφάνισης και πιθανότατα και τον τρόπο εξέλιξης. Πόσο γρήγορα θα εξελιχθεί το φαινόμενο. Άρα τα αποτελέσματα είναι αξιόπιστα, μπορούν να σας βοηθήσουν δηλαδή να χαράξετε κάποιο θεραπευτικό πλάνο? Βεβαιότατα. Mm-hmm. Καταρχάς, αυτό που προσδιορίζει ένα τεστ DNA δεν είναι απλά κάποιοι ακαταλαβίστικοι γονότυποι που θα είχε κάποιος να τους εξηγήσει μόνο αν ήταν ένας ειδικός γενετιστής. Η πληροφορία που μας παρέχουν μας επιτρέπει να χωρίσουμε τους ασθενείς μας σε κατηγορίες χαμηλού κινδύνου για εμφάνιση αλοπαικίας, μέσου, υψηλού ή πολύ υψηλού. Στους ασθενείς λοιπόν υψηλού ή πολύ υψηλού κινδύνου, που σημαίνει ότι υπάρχει μια συσσόρευση γονιδίων που συνηγορούν υπέρ της ανδρογενετικής αλοπαικίας, και εφόσον το τεστ DNA γίνει νωρίς, ακόμη και από την προεφηβική, την εφηβική ηλικία, είμαστε σε θέση με συντηρητική αγωγή, φαρμακευτική και PRP, να παρέμβουμε πολύ νωρίς και να προλάβουμε την εκδήλωση του φαινομένου. Mm-hmm. Και να την καθυστερήσουμε και αρκετά χρόνια, αν θέλετε. Μάλιστα. Μπορούμε να ελέγξουμε και άλλα στοιχεία πέρα από την ανδρογενετική αλοπαικία με το γονιδιακό έλεγχο? Υπάρχουν ξεχωριστά γονίδια, σας πληροφορώ, που ελέγχουν ακόμη και το γκριζάρισμα των μαλλιών. Δηλαδή το αν τα μαλλιά μας τα γκριζάρουν και αν θα γκριζάρουν νωρίς ή αργά. Και πλήθος άλλων πληροφοριών. Αυτά μπορεί να είναι μικρότερη σημασία σε σχέση με αυτό που συζητάμε,
Σας πληροφορώ όμως ότι στην καθημέρα πράξη πάρα πολλοί άνθρωποι μας ρωτάνε για τα θέματα αυτά. Άρα, για να διευκρινίσουμε, ένας γονιδιακός έλεγχος μπορεί να εξηγήσει γιατί γκριζάρουν κάποιοι νεότερα από κάποιους άλλους? Ναι. Υπάρχουν γονίδια που ενέχονται ακριβώς τη διαδικασία αυτή. Προφανώς παίζουν ρόλο και περιβαλλοντικοί παράγοντες, το στρες κλπ. Αλλά θα το έχετε παρατηρήσει και εσείς ότι άτομα της ίδιας οικογένειας μπορεί κάποιος να γκριζάρει πιο νωρίς από κάποιον άλλον. Υπάρχουν ηλικιακοί περιορισμοί? Κοιτάξτε να δείτε. Δεδομένου ότι μιλάμε για ένα διαγνωστικό εργαλείο, όσο νωρίτερα γίνει η διάγνωση, τόσο καλύτερα για την πρόγνωση του φαινομένου. Γιατί μπορούμε να δράσουμε θεραπευτικά με συντηρητικές θεραπείες πολύ νωρίς. Δεν έχει την ίδια βαρύτητα ένα διαγνωστικό τεστ σε έναν ενήλικα 50 ή 60 ετών φερειπίν, ο οποίος έχει εμφανές πρόβλημα αλλοπαικίας. Εκεί πέρα η διάγνωση τίθεται και από, από την ίδια την κλινική εικόνα και από το ιστορικό του. Έχει λοιπόν νόημα κυρίως σε ποιες περιπτώσεις? Σε νεαρά παιδιά που υπάρχει υποψία από την κληρονομικότητα ότι μπορεί να έχουν σχετικά γονίδια, άρα να εμφανίσουν αργότερα ανδρογενετική αλλοπαικία. Και κυρίως στις γυναίκες, όπου στις γυναίκες η διάγνωση είναι λίγο πιο δύσκολη. Γιατί η κλινική εικόνα μιας ανδρικής φαλάκρας στον άντρα είναι ξεκάθαρη. Στη γυναίκα τις περισσότερες φορές γίνεται αντιληπτή σαν μια αρέωση διάχυτη, σαν μια λέπτυνση της τρίχας, σαν μια απώλεια όγκου. Και πολλές φορές εμπλέκονται και άλλοι παράγοντες. Ορμονικοί, παράγοντες του κύκλου, διαιτητικοί παράγοντες. Εκεί πέρα λοιπόν, προκειμένου να ξεκαθαρίσουμε αν πρόκειται για μια τριχόπτωση που σχετίζεται με άλλα αίτια, παθολογικά ή φαρμακευτικά, ή αν πρόκειται για ανδρογενετικού τύπου αλλοπαικία που θέλει άλλη αντιμετώπιση, ο μόνος δρόμος που έχουμε για να πούμε οριστικά και αμετάκλητα τι φταίει είναι το τεστ DNA. Άρα θα μας λέγατε ότι ξεκινώντας κάποιος να ασχολείται με το θέμα αυτό, με την ανδρογενετική αλλοπαικία, το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνει είναι να ξεκινήσει από γονιδιακό έλεγχο? Το ξαναλέω, από τη στιγμή που υπάρχουν αμφιβολίες για τη διάγνωση, και αυτό δεν θα τεθεί από τον ίδιο τον ασθενή, τίθεται από το θεράποντα γιατρό, ο οποίος έχει μια σχετική εμπειρία. Δεν θα συνιστούσα, όπως είπα πριν, ένα τεστ DNA, που είναι ένα λεπτομερές γενετικό τεστ, σε έναν άνθρωπο με εγκατεστημένη φαλάκρα και ο οποίος έχει ένα σαφές ιστορικό από τους γονείς του, έχει ένα σαφές pattern, ένα σαφές σχέδιο αρέωσης. Θα το πρότεινα όμως σε μια νεαρή κοπέλα η οποία έρχεται στο ιατρείο με ανησυχία και λέει: χάνω μαλλιά, έχω χάσει όγκο, η τρίχα μου είναι λεπτή, δεν μεγαλώνει και φοβάμαι ότι θα χάσω και άλλα μαλλιά. Εκεί πέρα, επειδή μπορεί να μην είναι σαφής η εικόνα, θα έλεγα ναι, να κάνουμε το τεστ για να βεβαιωθούμε. Όπως και σε ένα πολύ νέο παιδί. Σε ένα πολύ νέο παιδί, μάλιστα. Ποιο θα λέγατε ότι είναι το ανταγωνιστικό πλεονέκτημα του γονιδιακού ελέγχου? Ότι είναι οριστική και αμετάκλητη, όπως με όλα τα τεστ DNA, η διάγνωση ότι υπάρχει κληρονομικό υπόστρωμα. Δεν επιδέχεται καμίας αμφιβολίας. Επί του παρόντος, δυστυχώς, είναι και το μόνο εργαλείο που έχουμε για οριστική διάγνωση. Μελλοντικά, θέλω να πιστεύω ότι πάνω σε αυτή την ακριβή διάγνωση τη γονιδιακή θα αναπτυχθούν αντίστοιχα και γονιδιακές θεραπείες ή θεραπείες προσαρμοσμένες στο γονιδίωμα κάθε ασθενούς. Και αυτό δεν αφορά, όπως καταλαβαίνετε, μόνο την τριχόπτωση, αλλά και πλήθος άλλων γενετικών παθήσεων. Mm-hmm. Δηλαδή, να μας δοθεί κάποια στιγμή στο μέλλον η δυνατότητα να παρεμβαίνουμε στο DNA μας και να το διορθώνουμε σε πιο πρώιμες ηλικίες. Είναι κάτι μελλοντικό. Πότε πιστεύετε ότι θα γίνει κάτι τέτοιο? Ελπίζω να το δούμε, όχι εσάς είστε πολύ νεότεροι από μένα, να το δούμε στη δική μας ιατρική γενιά. Αν δεν καταφέρουμε να είμαστε εμείς η πρώτη γενιά που θα το δει, θα είμαστε οι τελευταίοι που δεν το έχουν δει. Άρα στην επόμενη. Είναι κάτι πάντως που θα το δούμε. Μπορεί κάποιος να κάνει γονιδιακό έλεγχο ακόμα και να μην έχει κάποιο θέμα, να μην αντιμετωπίζει τριχόπτωση, απλά να έρθει στο ιατρείο σας και να θελήσει να κάνει για να δει πιο λεπτομερώς? Γίνεται. Και το ξαναλέω, δεν γίνεται γιατί κάποιος μια ωραία πρωία τρελάθηκε και σου λέει: θα πάω να κάνω τεστ DNA ειδικό για το αν έχω γονίδια ανδρογενετικής αλλοπαικίας. Mm-hmm. Συνήθως προέρχεται από στρες, από άγχος, ότι έχουν εμφανίσει άλλοι στην οικογένειά μου. Άρα πιθανό να είμαι κι εγώ ο επόμενος ή η επόμενη. Και αυτό το στρες εμένα μου είναι, σαν θεράποντας γιατρός, απολύτως κατανοητό. Και δεν το κατηγορώ. Και κάθε φορά λέω: υπάρχει ένας τρόπος να βεβαιωθείς, ακόμα και αν δεν έχεις εμφανίσει. Να κάνουμε το τεστ. Και να σας πω και κάτι, είναι υποκρατική αρχή. Καλύτερο το προλαμβάνει του θεραπεύει. Δηλαδή, αν μπορέσουμε να έχουμε μια σωστή διάγνωση και να δούμε ότι υπάρχει μια τέτοια εξέλιξη μελλοντικά, να παρέμβουμε εγκαίρως ώστε να την επιβραδύνουμε
Στη χειρότερη περίπτωση είναι και να την αναστείλουμε εντελώς. Μπορεί να ανασταλεί εντελώς. Κοιτάξτε, σε κάποιες περιπτώσεις ναι. Και κυρίως πάλι στις γυναίκες. Στους άντρες θα έλεγα ότι το καλό σενάριο και το πιο συνηθισμένο είναι να επιβραδύνεται το φαινόμενο αρκετά και να μεταφέρουμε μία, να το πω έτσι, μεγάλη αλλαγή στην εμφάνιση ή μία αλλαγή τέτοια που θα απαιτήσει χειρουργική αποκατάσταση με μεταμόσχευση μαλλιών αρκετά αργότερα στο μέλλον. Είναι αυτή η δική σας άποψη και νοοτροπία, δηλαδή θέλετε να μην χρειαστεί μία μεταμόσχευση μαλλιών, αν κάποιος προλάβει την κατάστασή του? Παρότι είμαι, όπως είπατε, εξειδικευμένος χειρουργός μεταμόσχευσης μαλλιών, είναι το αντικείμενό μου. Ως γιατρός, αυτό που θέλω να αντιμετωπίζω, και όλοι οι γιατροί έτσι πρέπει να σκέφτονται, είναι με το μικρότερο δυνατό κόστος για τον ασθενή από πλευράς υγείας, από πλευράς χρόνου και από πλευράς άνεσης, να πετύχουμε τα καλύτερα αποτελέσματα. Τα καλύτερα αποτελέσματα επιτυγχάνονται όταν έχουμε κάνει σωστή διάγνωση, έχουμε ξεκινήσει πρώιμα τη θεραπεία και έχουμε ξεκινήσει με τους πιο συντηρητικούς τρόπους πριν πάμε στους πιο επιθετικούς. Τι συντηρητικούς τρόπους προτείνετε συνήθως? Κοιτάξτε να δείτε, δυστυχώς το οπλοστάσιό μας ουσιαστικά αποτελείται από ελάχιστες φαρμακευτικές ουσίες εξειδικευμένες που έχουν τεκμηριωμένη δράση κατά της τριχόπτωσης και είναι στους άνδρες η μινοξιδίλη, μια φαρμακευτική ουσία, και η φιναστερίδη, ένα αντιανδρογόνο. Στις γυναίκες δε μπορεί να χρησιμοποιηθεί μόνο η μινοξιδίλη. Η φιναστερίδη δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί ακριβώς λόγω της αντιανδρογόνου ορμονικής δράσης της. Και πέρα από αυτά, μη φαρμακευτικές θεραπείες, η μόνη η οποία έχει σοβαρά αποτελέσματα τεκμηριωμένα επιστημονικά, είναι μια σύγχρονη θεραπεία, το PRP. Η αυτόλογη μεσοθεραπεία με το πλάσμα του ιδίου του αίματος του ασθενούς. Σε ό,τι αφορά βιταμίνες, φαρμακευτικά σκευάσματα, φυτικά σκευάσματα, όλα αυτά θα λέγατε ότι δεν βοηθούν? Γιατί μας είπατε για πολύ συγκεκριμένα φαρμακευτικά προϊόντα. Κοιτάξτε να δείτε, εγώ ως ειδικός γιατρός οφείλω να σας πω τις θεραπείες οι οποίες έχουν ιατρική τεκμηρίωση από πίσω τους και μία σχέση αιτία-αιτία του. Δηλαδή κάνω αυτό και βλέπω αυτό το αποτέλεσμα. Είναι γεγονός ότι κυκλοφορούν πάρα πολλά σκευάσματα στην αγορά και στα φαρμακεία, όπως είπατε, με φυτικά στοιχεία, με βιταμίνες, μέταλλα, ιχνοστοιχεία. Πλην όμως η τεκμηρίωση της δράσης τους στην αντιμετώπιση της τριχόπτωσης δεν έχει επιστημονικά τεκμηριωμένα δεδομένα. Δεν κάνουν κακό. Δηλαδή, δεν θα πάθει κάποιος κάτι αν πάρει ιχνοστοιχεία ή βιταμίνες σαν συμπλήρωμα ή σε μία λοσιόν. Αλλά απ' την άλλη, δεν υπάρχει και μία τεκμηριωμένη δράση ώστε να πούμε, ξέρεις τι, θα πάρεις αυτό το σκεύασμα και θα δεις βελτίωση. Μάλιστα. Και μας είπατε και για την αυτόλογη μεσοθεραπεία με το PRP, με το αίμα μας. Ακριβώς. Η αυτόλογη μεσοθεραπεία είναι γνωστή για τουλάχιστον 2-3 δεκαετίες στην πλαστική επανορθωτική χειρουργική, με μεγάλη επιτυχία στην επούλωση τραυμάτων, ελκών, εγκαυμάτων. Έχει παρατηρηθεί λοιπόν μετά από πειράματα τα τελευταία χρόνια και έχει εισαχθεί στη θεραπευτική της ανδρογεννητικής αλοπαικίας, ότι αν παρέμβουμε με τη δράση του PRP στην περιοχή στόχο, στην περιοχή δηλαδή της αρέωσης, μπορούμε να έχουμε από επιβράδυνση και σταμάτημα της τριχόπτωσης και σε ένα μικρό ποσοστό ασθενών που έχουν κάποια τριχοθυλάκια αδύναμα στην περιοχή, ακόμη και διέγερση της τριχόπτωσης και αναστροφή του φαινομένου. Σε κάποιες επαναλήψεις, να φανταστώ, να υποθέσω έτσι. Ναι, δεν γίνεται με μία συνεδρία μόνο. Με το PRP η εμπειρία μας είναι ότι μετά τη δεύτερη με τρίτη συνεδρία, δηλαδή μετά από ένα διάστημα 2-3 μηνών από την έναρξη των θεραπείων, αρχίζουμε να βλέπουμε τα πρώτα αποτελέσματα σταματήματος ή καθυστέρησης της τριχόπτωσης και βέβαια μετά με μια συνέχιση της αγωγής μπορούμε να δούμε ακόμα καλύτερα αποτελέσματα. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για όλες τις πληροφορίες που μας δώσατε. Και εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση.